αγαπημένο μου χρώμα είναι το μπλε και εγώ παίρνω μπλε φαγητό. Εγώ έχω κόκκινο φαγητό, αλλά δεν θέλω παιδική τροφή. Παπά, μου αρέσει η popcorn. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ πράσινο. Βρε, παιδιά, εντάξει, θα ξεκινήσω. Wow, είναι δυνατό. Νιώθω ένα τεράστιο κύμα δύναμης και φαίνεται ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Γυμναστήριο. Μπορώ να σηκώσω οποιαδήποτε μπάρα, αλτήρα και βάρη. Τι άλλο έχει εδώ? Μη με κοιτάς. Βάζω στοίχημα ότι μπορώ να τη σηκώσω. Είμαι αδύναμη. Τη μέρα που έχω σήμερα. Ευχαριστώ, ήταν φοβερό, τρέχω πίσω. Αυτό είναι, κορίτσια μου, τελείωσε η ενέργεια. Συνεχίστε. Είναι η σειρά μου να φάω παιδική τροφή. Όχι, έχει πατζάρια. Ντομάτες, άλλαξα γνώμη. Τι είναι αυτό? Θα σε βοηθήσω, Νικόλ. Άνοιξε το στόμα σου, το αεροπλάνο πετάει για να σε δει. Μαμ! Μπλιά! Δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η γεύση. Δοκίμασα τον πουρέ, τώρα είναι η σειρά σου. Μισό λεπτό. Κοίτα τα τρισδιάστατα γυαλιά μου. Wow, τι ωραία! Θέλεις τέτοια? Σε ευχαριστώ! Τώρα μπορούμε να δούμε ταινίες και να φάμε popcorn. Βρε εσύ, μόνο εγώ τρώω. Σε παρακαλώ, μην είσαι τσιγκούνα. Το popcorn είναι πράσινο, άρα είναι δικό μου. Έλα. Τι έγινε, έχω φάει όλα. Τέλεια, ήταν ωραίο. Νικόλ, τι συμβαίνει με τα χείλη και τα αυτιά σου? Τι έγινε? Κοίτα! Βάφτηκαν και τα αυτιά και τα χείλη μου. Είναι θαύμα. Κορίτσι, αρκετά! Ωραία, νέα δώρα! Λατρεύω την τσίχλα λαβής. Δεν γίνεται, ένα ολόκληρο πιάτο με μπέργκερ! Πρέπει να προσέχω με αυτό. Κορίτσια, μπορώ να πάω πρώτη! Θέλω πολύ να δοκιμάσω αυτά τα κόκκινα μπέργκερ. Βάζω στοίχημα ότι μπορώ να φάω ολόκληρο το πιάτο σε μισό λεπτό. Πάμε! Υπέροχο! Και το τελευταίο! Έτοιμο! Λοιπόν, σας είπα, το κατάφερα! Εντάξει, τώρα είναι η σειρά μου. Ελπίζω το γλυφιτζούρι έχει καλή γεύση. Φαίνεται νόστιμο. Τέλεια, μου αρέσει. Μάντι, έχεις τη δική σου λιχουδιά, ξεκίνα. Με πολύ χαρά. Λαχταριστή μπλε τσίχλα. Είναι γλυκιά. Και η εικόνα είναι χαριτωμένη. Μακάρι να μπορούσα να συναντήσω την αγάπη μου. Γεια σου, πρίγκιπα. Λίλι! Λοιπόν, η πρόκληση δεκτή θα σου δείξω τώρα. Γιατί? Νοκάουτ, έγινε λάθος. Να τη βοηθήσουμε? Θεέ μου, τι συμβαίνει με τις μύτες σας και με το δικό μου? Κάνω παλαμάκια! Τέλεια, θέλω να το δοκιμάσω. Και εγώ έχω juicy drop ζελεδάκια. Και εγώ έχω τσίχλα. Μπέμπα μπλομ του κίθε μπλομ. Είμαι πρώτη. Συγγνώμη. Τι άρωμα. Η φράουλα είναι κόκκινη, είναι δική μου. Εντάξει. Το μπλε μέρος του κοκτέιλ πάει σε μένα. Έλα τώρα, εδώ έχω μείνει. Μόνο λίγα πράσινα bubbles. Bingo! Μπορώ να τα πιω με καλαμάκι.
Τι γλυκά που είναι, φοβερό! Νικόλ, συνέχισε, σειρά σου. Ευχαρίστως. Ναι, τα ζελεδάκια είναι πολύ ευχάριστα. Θα έχουν καλύτερη γεύση με σιρόπι. Είναι ξινά, αλλά μου αρέσει. Μάντι, έλα φάε. Λοιπόν, πήρα τσίχλα οδοντόκρεμα. Ώρα να βουρτσίσω τα δόντια μου. Τι κάνεις? Γιαχ. Όχι, γιατί τα δόντια μου έγιναν μπλε? Αλλά η μπλε φούσκα φαίνεται ωραία. Wow, έχει αλλάξει και ο δικός σου λαιμός. Ναι, το έχουμε κι εμείς. Η μπογιά δεν φεύγει. Νέα καλούδια. Έχω Kinder έκπληξη, ναι. Η κόκκινη πίτσα είναι σούπερ. Δεν καταλαβαίνω τι να κάνω με αυτό το κουμπί. Σκέψου το και εγώ ανυπομονώ να δοκιμάσω την Kinder έκπληξη. Τι παιχνίδι κρύβεται μέσα. Nice. Ξέρετε, η μπλε σοκολάτα με γεύση βατόμουρου είναι ωραία. Yummy. Υπέροχη. Για να δούμε. Όχι, είναι κατσαρίδα. Έχει πλάκα. Αστείο παιχνίδι, περίμενε λίγο. Δεν είναι παιχνίδι, είναι αληθινή. Έχω μια ιδέα. Το κρεμμυδάκι. Τι συνέβη? Κατσαρίδα στην κουζίνα, έρχομαι. Εφιάλτης, γιαγιά, βοήθεια. Μια παντόφλα θα κάνει εδώ. Μπανζάι. Αυτό είναι. Σε ευχαριστώ, γιαγιάκα. Τα λέμε. Τα λέμε. Λοιπόν, κορίτσια, συνεχίζω. Πρέπει να φάω πίτσα και έχω μια υπέροχη ιδέα. Αν φτιάξω ένα τεράστιο κομμάτι, τι λέτε? Θα είχε καλύτερη γεύση τότε. Τι ωραία, τέλεια. Wow, ωραίο. Λοιπόν, είναι η σειρά μου. Δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό το κουμπί. Γεια σας. Πατήσατε το κουμπί. Σας έχω μια έκπληξη. Σούπερ ασυνήθιστο παγωτό. Να προσέχετε, έχει ένα μυστικό. Πού πάτε? Βρε παιδιά, φοβάμαι να το δοκιμάσω. Τι πρόσωπο που έχει πλάκα. Ξέρετε, μου άρεσε, θέλω κι άλλο. Είναι τέλειο. Το βλέπετε? Πόσο φωτεινό. Wow, τα χέρια μου έχουν λερωθεί. Και τα δικά μας έχουν χρώμα. Λοιπόν, 3, 2, 1. 3, 2, 1 είπα. 3. Ωραία, νέα καλούδια. Ενδιαφέρον. Τι δαχτυλίδι είναι? Και εγώ έχω ένα καρπούζι. Ωραία. Πω, για να δούμε. Hey, ας παίξουμε να αποφασίσουμε. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Είμαι η πρώτη, ναι. Λοιπόν, έχω γλυφιτζούρι δαχτυλίδι. Είναι τόσο όμορφο. Μου πάει τόσο πολύ. Μα πάει τόσο πολύ, Απλώς με ζηλεύεις. Λοιπόν, θα δοκιμάσω. Πολύ γλυκό. Νίκολ, μη με κοιτάς. Δοκίμασε το γλυκάκι σου. Βέβαια. Είμαι έτοιμη να φάω ζελέ καρπούζι. Τι ωραίο που είναι. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Και τα κουκούτσια δεν θα τα φάω. Βρε, Νικόλ, πρόσεχε. Συγγνώμη. Λοιπόν,
Λοιπόν, βλέπω μια κλέφτρα. Βρες ή έχεις τη δική σου νοστιμιά? Εντάξει, ό,τι πεις. Για να δούμε. Είναι πολύ σπάνια και ασυνήθιστα πατατάκια. Ελπίζω να είναι νόστιμα. Μια χαρά. Μάνα μου! Βοήθεια! Ήρεμα, έχω ηλεκτρική σκούπα. Ο δυνατός αέρας με έκανε να νιώσω καλύτερα. Σε ευχαριστώ. Ουα, κορίτσια! Γίναμε τελείως πολύχρωμοι. Ακόμα και τα πρόσωπά μας έχουν χρωματιστεί. Ωραίο! Αυτό είναι όλο. Δεν έχω ξαναδεί τόσο μικρή κοκακόλα. Εγώ είμαι πολύ πιο τυχερή. Τυχερή! Κοίτα πόσο τυχερή είμαι εγώ! Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο μπουκάλι. Αλλά αυτή που είναι λιγότερο τυχερή ξεκινάει. Μέρι, εσύ. Εύκολα. Το μόνο που μένει είναι να ανοίξω κάπως αυτό το μικρό μπουκαλάκι. Μα πώς? Ακόμα και τα δόντια μου δεν με βοηθάνε. Αλλά θα σε καταφέρω. Άνοιξε γρήγορα. Έλα! Ορίστε, σας είπα ότι θα το κάνω. Πολύ νόστιμο. Κρίμα που είναι τόσο λίγο. Έμα, είναι η σειρά σου. Ωραία. Σε αντίθεση με τη Μέρι δεν έχω πρόβλημα να ανοίξω μπουκάλια. Είναι νόστιμη, αλλά η ψυχή μου θέλει πειραματισμούς. Γιατί να μην την κάνω ακόμα πιο νόστιμη? Για παράδειγμα, θα προσθέσω λίγο μέλι. Τέλεια! Είμαι σίγουρη ότι η γεύση θα με εκπλήξει ευχάριστα. Έτοιμο! Μένει να ανακαυτούν όλα καλά. Νομίζω φτάνει. Και φυσικά δεν μπορείς να πιεις ζεστή κοκακόλα. Πρέπει να κρυώσει καλά. Έτοιμη. Τώρα μπορώ να την πιω. Ή μάλλον να τη φάω. Κοιτάξτε. Είναι ζελέ με γεύση κοκακόλα. Σωστά. Όλα χάρη στο μέλι και το κρύο. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Θέλω να τα φάω όλα με τη μία. Πόσο ωραία τεντώνεται. Πρέπει να είναι πολύ νόστιμο. Ναι. Όχι βρε, το μέλι έκανε το χέρι μου να κολλήσω στο μπουκάλι. Κορίτσια, βοήθεια. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το τραπέζι μάλλον. Έτοιμο. Εντάξει, θα γλύψω το χέρι μου. Λοιπόν, είναι η σειρά μου να πιω την κοκακόλα. Μέχρι και καλαμάκι ετοίμασα γι' αυτό. Ωραίο, Όχι, δεν μπορεί να πνιγεί. Έλα τώρα, σίγουρα δεν θα πιω την κοκακόλα έτσι. Τι ωραίο που έχω ένα σωρό καλαμάκια. Και μπορώ εύκολα να φτιάξω ένα μακρύ καλαμάκι. Έμα, προτείνω να δανειστούμε την ιδέα της και την κοκακόλα της. Τι είναι αυτό? Έλα τώρα κορίτσια, δεν ντρέπεστε. Δεν σας έμαθαν ότι δεν πρέπει να παίρνετε αυτό που ανήκει στους άλλους. Λέμε αργή, πρέπει να τις κάνουμε μάθημα. Συμφωνώ, τι ωραίο που έχω πάντα μαζί μου καραμέλες Μέντος. Έτοιμο, τώρα θα έχει έκρηξη. Έκρηξη κοκακόλα!
τίποτα. Να πιω χάλια. Αν και κορίτσια έχετε πλάκα τώρα, άξιζε τον κόπο. Σίγουρα δεν θα χορτάσω με αυτή τη μερίδα. Κέιτ, αυτά τα νούντλς είναι πικάντικα, να χαίρεσαι κι εγώ είμαι άτυχη. Εσύ έχεις δει αυτόν τον κουβά μπροστά μου. Ευτυχώς η Κέιτ ξεκινά αυτή τη φορά. Εντάξει, δεν είμαι δειλή. Σίγουρα μπορώ να διαχειριστώ τα νούντλς. Δεν έχω και τόσα πολλά. Είναι τόσο καυτερά τα νούντλς. Κορίτσια, σας περιμένει μια πολύ δυσάρεστη έκπληξη. Ναι, αυτό δεν είναι καλό. Μα δεν σε ζηλεύω. Όσο πιο γρήγορα φάω αυτή την ορολογιακή βόμβα, τόσο πιο γρήγορα θα με αφήσουν ήσυχη. Δεν νιώθω τίποτα μέχρι στιγμής. Τα πάμε καλά. Ωχ, νομίζω καταλαβαίνω γιατί έλεγε η Κέιτ. Και εγώ με... Wow, δεν έχω δει τόση φωτιά για πολύ καιρό. Τώρα είμαι πολύ καλύτερα. Το νερό βοήθησε. Μέρι, σταμάτα να μιλάς, ώρα να φας τα νούντλς. Όχι, δεν το αντέχω αυτό, δεν μπορώ. Αλλά θα προσπαθήσω. Βρε νούντλς, η Μέρι θα σας κανονίσει τώρα. Κορίτσια, δεν είμαι καλά. Έμα λίγο νερό. Είμαστε φίλες και οι φίλες δεν αφήνουν η μία την άλλη. Ας βοηθήσουμε τη Μέρι μαζί. Μέρι, ερχόμαστε! Σας ευχαριστώ. Είμαι καλύτερα. Μπορώ να συνεχίσω. Απλά μην ξεχάσετε να ψεκάσετε, ναι. Μέρι, μπορείς πάντα να βασίζεσαι σε εμάς. Συμφωνώ. Δεν είναι ώρα για συναισθήματα, νερό. Όχ, Έχουμε ξεμείνει από νερό. λάθος στιγμή. Βοήθεια. Wow. Κορίτσια, συγγνώμη για τα μαλλιά. Δεν το έκανα επίτηδες. Αγκαθωτός κάκτος. Και είναι πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος, ανοησίες. Τον δικό μου δεν τον έχεις δει ακόμα. Μόνο που τον κοιτάζω με κάνει έτοιμη να λιποθυμίσω. Ήρεμα, όλα θα πάνε καλά. Ναι, Μέρι, μπορούμε να το δούμε αυτό από το παραδείγμα σου. Τρως πρώτη. Έχω μια ιδέα. Γιατί δεν αφαιρώ από τον κάκτο όλα τα αγκάθια του. Τότε σίγουρα δεν θα με βλάψει. Τέλεια! Η γεύση είναι έτσι και έτσι. Αλλά η ιδέα με το τσιμπιδάκι πέτυχε. Δεν με τσίμπησε καθόλου. Έμα, είναι η σειρά σου. Θα ξεφορτωθώ και εγώ τα αγκάθια. Αλλά θα το κάνω με πολύ πιο κομψό τρόπο. Κιά! Έτοιμο. Έμα, είσαι πραγματικός νίντζα. Μπράβο. Ευχαριστώ, έκανα ό,τι μπορούσα. Αλλά αρκετή κουβέντα, ήρθε η ώρα να φάω. Όχι, αηδία. Ούτε ένας νίντζα δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοια χάλια. Μπλιάχ. Πρέπει να το φας όλο. Ποιος έβαλε αυτούς τους ανόητους κανόνες? Αρκετά ανέχτηκα.
Δεν έχω δοκιμάσει κάτι τόσο εδιαστικό εδώ και πολύ καιρό. Κέιτ, είσαι η μόνη που μένει. Γιατί μου το κάνετε αυτό? Υποθέτω ότι θα ακολουθήσω το μονοπάτι της Μέρης. Θα βγάλω όλα τα αγκάθια με τσιμπιδάκια. Έχω μια ιδέα καλύτερη και πιο γρήγορη, Κέιτ. Πάρε το πριόνι. Πριόνι? Όχι, δεν ξέρω πώς να το χειριστώ, αλλά με το τσιμπιδάκι είναι μια χαρά. Έμα, κατάλαβες, δεν πρόκειται να βιαστεί. Και έτσι έγιναν όλα. Τι λες τώρα, δεν έχει τελειώσει ακόμα? Κέιτ, σε παίρνει τόσο καιρό. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Σταμάτα να γκρινιάζεις, λίγο έμεινε. Είμαι έτοιμη. Ωχ, κοιμούνται. Εντάξει, θα πρέπει να δοκιμάσω τον κάκτο μόνη μου. Μυρίζει ωραία. Τα κορίτσια είχαν δίκιο. Ο κάκτος έχει αειδιαστική γεύση. Επειδή όμως κοιμούνται, κανείς δεν θα ξέρει ότι θα τον πετάξω τον κάκτο. Τι συνέβη? Εγώ είμαι... Μα τι αηδία, έριξα κατά λάθος τη γλάστρα. Καημένη Κέιτ. Ωραία, λατρεύω τη μερέντα. Ειδικά όταν έχει τόσο πολύ. Εγώ έχω ακόμα περισσότερα. Τυχερή. Αλλά η Κέιτ ξεκινάει. Πάμε. Είναι πολύ νωρίς για να τη δοκιμάσω. Πρώτα πρέπει να φτιάξω μικρές φρυγανιές για να έχω που να βάλω το άλυμα σοκολάτας. Έχω ακόμη και ειδική μικρή κουζίνα. Ας περιμένουμε λίγο. Τον αποδογυρίζουμε. Και το τοστάκι είναι έτοιμο. Ήρθε η ώρα για τη μερέντα. Μα πόσο χαριτωμένο είναι. Και πολύ νόστιμο βέβαια. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Θα ήθελα να τρώω έτσι σε όλη μου τη ζωή. Κρίμα που είναι μικρό το βαζάκι. Τελείωσε πολύ γρήγορα. Μέρη, σειρά σου. Επιτέλους μπορώ να απολαύσω τη μερέντα χωρίς επιπλέον φαγητό. Χρειάζομαι μόνο τα δάχτυλά μου για να είμαι ευτυχισμένη. Νόστιμο. Αυτό δεν φαίνεται πολύ ωραίο. Αλλά είναι πολύ νόστιμο. Έμεινε λίγο ακόμα. Τι? Όχι βρε, το χέρι μου. Κέιτ, πρέπει να με βοηθήσεις. Ίσως το πριόνι? Όχι το πριόνι. Έμα, είσαι ιδιοφυΐα, σε ευχαριστώ. Ήρθε η ώρα να πούμε αντίο στο βάζο, έτσι κι αλλιώς δεν έχει μερέντα πια εκεί. Έμα, σειρά σου. Ωραία, μα πόση σοκολάτα έχει. Τέλεια. Αλλά μπορώ να το χειριστώ και αυτό πολύ γρήγορα. Έφτιαξα ένα τεράστιο κουτάλι. Ναι. Φαίνεται ορεκτικό. Έλα τώρα, το κουτάλι είναι πολύ μικρό για τέτοιο βάζο. Δεν πειράζει, μπορώ να τελειώσω και χωρίς κουτάλι. Θα το πιω. Κέιτ, τι έλεγες, δεν φαίνεται ωραίο? Έμα,
πρέπει να πληθείς. Γιατί? Το κυριότερο είναι ότι έχει καλή γεύση, δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Ήθελα να φάω κάτι νόστιμο. Ξόδεψα πολλή ενέργεια στη ζωγραφική. Πρέπει να την αναπληρώσω. Είναι το αγαπημένο μου πιάτο, θα γίνει αγαπημένη εγγονή. Μακαρουνάδα, δεν έχω ιδέα τι είναι. Πρώτα πρέπει να μαγειρέψουμε μακαρόνια. Εντάξει, θα επαναλάβω αυτό που κάνουν οι άλλες. Κάτι θα βγει. Δεν θα χρειαστώ το σκοινί, θα το βγάλω. Και τώρα βάζω όλα στο βραστό νερό. Δεκάρα, δεν χωράει. Πρέπει να τα λυγίσω. Δεν πίστευα ότι ήταν τόσο δύσκολο. Κοίτα τι γιαγιά Τέντι. Ξέρει να μαγειρεύει. Βάζουμε τα μακαρόνια στο νερό, περιμένουμε να ζεσταθεί και μπορείς εύκολα να τα χωρέσεις όλα. Βγήκε τέλειο. Είστε σοβαροί? Δεν μοιάζει καθόλου με μακαρονάδα. Οι επαγγελματίες μαγειρεύουν διαφορετικά. Έχετε πολλά να μάθετε από μένα. Λοιπόν, τα αληθινά μακαρόνια πρέπει να τα φτιάξετε μόνοι σας. Γι' αυτό χρειάζομαι αλεύρι και αυγά. Αν παραλίγο να ξεχάσω, βάζω φυτικό λάδι και αλάτι. Τώρα τα ανακατεύουμε καλά. Πόσο χαλαρωτικό είναι. Λοιπόν, η ζύμη είναι έτοιμη, ήρθε η ώρα να την απλώσουμε. Θα χρειαστεί λίγη προσπάθεια, αλλά δεν πειράζει, μπορώ. Θα κάνω τα πάντα για ένα νόστιμο πιάτο. Τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα, ώρα να τα βράσω. Η περισσότερη δουλειά έχει ήδη γίνει, τώρα θα ασχοληθώ με τα θαλασσινά. Είμαι σίγουρη ότι η Τζες θα τα λατρέψει. Παίρνω μεγάλες φρέσκες γαρίδες, ξεφλουδίζω και τηγανίζω σε βούτυρο. Η τελευταία πινελιά έγινε. Και τι είναι αυτός ο τρόμος? Το καλύτερο πράγμα για τα ζυμαρικά είναι το τυρί. Τι κάνεις, Τεντ? Προσπαθώ να πάρω τα μακαρόνια, κόλλησαν. Κατάρα, δεν λειτουργεί. Εντάξει, πρέπει να ψάξω για άλλη επιλογή. Μπορώ να πάρω την τσίχλα. Ας σκεφτούμε ότι είναι γλυκά μακαρόνια. Θα τα διακοσμήσω με ζελεδάκια και σάλτσα σοκολάτα. Σούπερ, δεν θα έλεγα όχι σε αυτό το πιάτο. Πρωτότυπο, μπράβο σου, Τεντ. Λοιπόν, ας δούμε τι έχουμε. Γαρίδες. Θα ήθελα να τη δοκιμάσω, φαίνεται νόστιμη. Ωραία, θα μου κάνει όταν πεινάσω. Αλλά δεν θέλω συμπληρώματα. Καλύτερα να ψάξω κάτι άλλο. Έχει πολύ τυρί εδώ, μου αρέσει. Αλλά τα μακαρόνια κόλλησαν. Αν και έχει τα πλεονεκτήματά του, μπορώ να βάλω τα πάντα στο στόμα μου. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Φαίνεται πολύ ασυνήθιστο, καθόλου σαν μακαρονάδα. Wow, είναι τσίχλα, τέλεια! Είμαι έτοιμη να φάω αυτό το νόστιμο πιάτο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ο νικητής είναι ξεκάθαρος. Το έκανα! Τα πάω καλά. Λίγη υπομονή, το επόμενο πιάτο είναι στην εικόνα. Hot dog, ελαφρότητα. Τι κάνετε? Τα λουκάνικα πρέπει να τηγανιστούν. Τέντι, χαζούλη μου, δεν μπορείς να φας όμα λουκάνικα. Πρέπει να παίξω κι εγώ με αυτούς τους κανόνες. Θα πάρετε το λάδι αν δεν σας πειράζει. Και γιατί είναι αυτό το πράγμα εδώ? Δεν καταλαβαίνω. Δεν το θέλω. Απλώς ρίχνω όλο το λάδι στο τηγάνι και είμαι έτοιμος. Και τώρα ανάβω την πιο ψηλή φωτιά. Φοβάμαι ότι δεν θα βγει τίποτα καλό. Λοιπόν, το λάδι είναι καυτό. Ήρθε η ώρα να τηγανίσω. Όχι! Γιατί? Άι, το κατάλαβα. Γιατί δεν το είπες νωρίτερα? Κάνε κάτι, αλλιώς θα καούμε όλοι. Αυτό ήταν, έφυγε το τηγάνι. Είναι μια πραγματική μηχανή δολοφονίας. Γιατί, γιαγιά? Την επόμενη φορά θα ρωτήσεις πριν κάνεις κάτι. Τι άρωμα! Ήρθε η ώρα να στείλω αυτό το λουκάνικο κατευθείαν στο ψωμάκι. Να προσθέσουμε τη μουστάρδα και τέλος. Φαίνεται τέλειο. Τι συμβαίνει πάλι? Αποφάσισα να τηγανίσω το λουκάνικο με τον γκαζάκι. Τα πάω υπέροχα, σωστά? Πόσο τραγανή είναι η κρούστα. Τέλεια. Και πάλι αυτός σχεδιασμός. Ποιος σας άφησε να μπείτε στην κουζίνα? Απίστευτο. Εδώ πρέπει να κάνετε τα πάντα μόνοι σας. Δεν μπορείτε να πάρετε ημικατεργασμένα προϊόντα.
Πρώτα θα φτιάξω τη ζύμη. Αλεύρι, αυγά και γάλα. Κοίτα πόσο κολλά, αναμεγνύεται σούπερ. Τώρα παίρνω λουκάνικα με τυρί και τα βάζω σε σουβλάκια. Τέλεια! Εμένα μου αρέσει. Σε μια μικρή κατσαρόλα ρίχνω λάδι για τηγάνισμα. Εκεί θα τηγανίσω τα hot dog μου. Έμειναν ελάχιστα. Βυθίζω στη ζύμη τα λουκάνικα και τυρί και τα βάζω στα πατατάκια. Θα έχουν μια τραγανή κρούστα. Τα βουτάω στο λάδι και περιμένω. Έτοιμα! Δείτε και ζηλέψτε. Στο τέλος θα προσθέσω σάλτσες, κέτσαπ και μουστάρδα. Είναι τέλειο, Κέιτ, είσαι master chef. Ας μην παρασυρώμαστε, δεν τέλειωσα ακόμα. Πρέπει να ρίξω περισσότερες σάλτσες για να είναι ζουμερό. Τελώς άλλο θέμα. Λυπάμαι, αλλά δεν νομίζω. Θα διαλέξω εγώ. Τι είναι αυτή τη φορά? Μάνα μου, αυτό είναι ένα χάος. Δεν θέλω να λερώσω τα χέρια μου σε αυτό. Αλλά αυτό είναι αρκετά καλό. Για να δούμε τι γεύση έχει. Εντάξει, αλλά πολύ ψωμί και λίγο γέμισμα. Απομένει μια τρίτη επιλογή. Ό,τι κρούστα! Οι πρώτες εντυπώσεις είναι εξαιρετικές. Θεϊκό! Είναι ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει. Συγχαρητήρια! Ναι, η Τζες διάλεξε το πιάτο μου. Γιατί χρειαζόμαστε τόσα πολλά λαχανικά και φρούτα? Είναι απλό, Τεντ. Θα ετοιμάσετε ένα κοκτέιλ. Προχωρήστε, υπάρχουν πολλά προϊόντα γι' αυτό. Είμαι σίγουρη ότι θα είμαι και πάλι καλύτερη. Θα δούμε. Κέρδισα ήδη μια φορά. Ήρθε η ώρα να επαναλάβω την επιτυχία. Θα χρειαστώ όλα τα γλυκά που υπάρχουν εδώ. Η Τζες δεν θα μπορέσει να τους αντισταθεί. Σοκολάτα, ζελεδάκια, γλυκά. Υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτό? Θα βάλω όλα τα αναψυκτικά και θα έχω μια πραγματική γλυκιά βόμβα. Λοιπόν, πού είναι το κουμπί? Ήρθε η ώρα να τα χτυπήσω όλα. Πάμε! Δεν είμαι σίγουρη ότι είναι ασφαλές να τρως τόσα πολλά γλυκά. Θα πάω από την άλλη πλευρά. Θα ετοιμάσω κάτι υγιεινό. Για να το κάνω χρειάζομαι λαχανικά, αρωματικά κρεμμύδια. Τα αγκούρια είναι τόσο τραγανά. Σχεδόν ξέχασα τις ντομάτες. Θα τα βάλω όλα στο μπολ του μπλέντερ. Και στο τέλος θα προσθέσω λίγο πράσινο. Μια γουλιά και η Τζες θα νιώθει δυνατή. Θα δείτε, θα της δώσει δύναμη για πολύ καιρό. Τι αηδία! Φοβάμαι να φανταστώ τη γεύση ενός τέτοιου ποτού. Θα λυπηθώ την Τζες και θα της φτιάξω κάτι νόστιμο. Παίρνω ένα καρπούζι, θα γίνει η βάση. Κόβω το πάνω μέρος και παίρνω το μπλέντερ. Πόσο δυνατό είναι, υπέροχο! Τώρα θα ετοιμάσω τη γέμιση. Άλλα νόστιμα φρούτα. Δεν έμειναν πολλά. Χρειάζομαι γάλα καρύδας. Αυτό είναι υπέροχο. Τώρα βάζω καλαμάκια και είναι έτοιμο. Πώς σας φαίνεται? Τζες, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, φέρτε τα κοκτέιλ μου εδώ. Πόσο διαφορετικά είναι. Δεν μοιάζουν καθόλου. Τι είναι εδώ? Φαίνεται κάπως όχι ωραίο. Θα έλεγα και αηδιαστικό. Πολύ γλυκό. Δεν μου αρέσει. Και αυτή η λάσπη με τρομάζει. Έχει ανθυγιεινό χρώμα. Όχι, γιατί το δοκίμασα. Παραλίγο να κάνω εμετό. Το τελευταίο κοκτέιλ φαίνεται πολύ ωραίο. Ειδικά μπροστά σε άλλα. Το όνομά μου είναι γραμμένο εδώ. Τι ωραία. Και είναι νόστιμο. Τέλεια. Αυτό το κοκτέιλ κέρδισε. Θέλω κι άλλο. Πάλι εγώ, τέλεια. Τι είναι αυτό, βάση για τούρτα? Αν και δεν είσαι πολύ έξυπνος, Τέντι, αυτή τη φορά έχεις δίκιο. Η τούρτα είναι εύκολη. Χρησιμοποιώ τη δική μου συνταγή. Το πρώτο βήμα είναι η προετοιμασία της γκρέμας. Σπάω τα αυγά και αφήνω μόνο τα ασπράδια. Θα χτυπηθούν εύκολα σε πλούσιο αφρό. Τώρα βάζω τη ζάχαρη και ανακατεύω καλά. Λοιπόν, ωραία, τα ασπράδια είναι χτυπημένα. Η κρέμα μου είναι έτοιμη. Ταιριάζει τέλεια στην τούρτα. Βγήκε λίγο στραβό, αλλά είναι και χαριτωμένο.
Θα καλύψω την τούρτα με την κρέμα από πάνω και θα προσθέσω την τρούφα. Και το τελευταίο, μυρωδάτες φράουλες φρέσκες από τον κήπο. Ταιριάζει τέλεια. Ω, γιαγιά, αυτό είναι καλό. Δεν είναι για σένα, Τεντ. Εντάξει, δεν θα ακούσω τη μύτη μου στις δουλειές των άλλων. Καλύτερα να τελειώσω την τούρτα μου. Αρκουδάκια, ζελεδάκια, σάλτσα σοκολάτας. Αυτός ο συνδυασμός με βοήθησε ήδη να κερδίσω και θα με βοηθήσει τώρα. Θα βάλω άλλο ένα στρώμα και θα περιχύνω με τη μαρμελάδα μούρων. Νομίζω θα είναι υπέροχο. Και χρωματιστές καραμέλες. Μπράβο σου, τι κάνει η Κέιτ? Ο συνήθως κάτι ακατανόητο. Αν ήμουν στη θέση σας δεν θα γελούσα έτσι. Για να δούμε τι θα πείτε όταν δείτε το γλυκό μου. Πρώτα πρέπει να βράσω την καραμέλα. Τώρα θα σας δείξω ένα κόλπο ζαχαροπλαστικής. Σας υπόσχομαι ότι θα εκπλαγείτε. Ρίχνω σε ένα μπαλόνι γεμάτο νερό τη ζεστή καραμέλα και αφήνω το να κρυώσει. Τώρα θα το κόψω. Ορίστε, ένα φαγόσιμο μπολ για το γλυκό μου είναι έτοιμο. Τι θα πείτε για αυτό, δεν γελάτε? Εδώ θα βάλω κομμάτια κέικ και σαντιγί. Παρά την απλότητα θα είναι πολύ νόστιμο. Δύσκολα μπορώ να αντισταθώ. Για χρώμα θα προσθέσω μαρμελάδα φράουλας και την τρούφα. Αυτό είναι τέλος. Wow, είναι πραγματικά υπέροχο. Για να δούμε ποιος θα κερδίσει. Πόσες τούρτες! Δεν πιστεύω τα μάτια μου. Αυτό ονειρευόμουν από την αρχή. Θα δοκιμάσω αυτό το μικρό πρώτα. Είναι τόσο χαριτωμένο. Είναι τέλειο. Αναρωτιέμαι αν μια μεγάλη τούρτα μπορεί να ξεπεράσει τη μικρή. Κάτι μου θυμίζει. Αχ, κατάλαβα, είναι στυλ γιαγιάς. Νομίζω ότι πήρα ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, αλλά άξιζε τον κόπο. Νόστιμο. Λοιπόν, πάμε στην τελευταία τούρτα που με περιμένει. Γλυκά από πάνω, πρωτότυπα. Πω, πολύ νόστιμο. Δεν ξέρω καν τι να διαλέξω. Κάθε τούρτα είναι καλή με τον δικό της τρόπο, αλλά η αγαπημένη μου ήταν η τούρτα της γιαγιάς. Το ήξερα. Σε ευχαριστώ, κορίτσι μου. Συγχαρητήρια.